Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα φτιάχνουμε όχι μία, όχι δύο, αλλά τρεις νηστίσιμες συνταγές. Έτσι, σήμερα θα φτιάξουμε μαζί τρεις υπέροχες συνταγές τάπας προσαρμοσμένες στην ελληνική τους εκδοχή. Με αυτόν τον τρόπο ήθελα να ευχαριστήσω την εταιρεία Estia Home Art για αυτά τα υπέροχα μαντεμένια σκεύη που μου έστειλε από τη σειρά Iron Series για τα γενέθλιά μου. Πάμε να ξεκινήσουμε την πρώτη συνταγή που είναι νηστίσιμες πατάτες au gratin. Θα κόψω τις πατάτες μου σε ροδέλες, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μαντολίνο. Θα τις πλύνω πάρα πολύ καλά. Κατσαρόλα στη φωτιά. Βραστό νερό στην κατσαρόλα. Αλάτι και ρίχνω τις πατάτες να βράσουν για περίπου 2 λεπτά. Πριν από κάθε χρήση μην ξεχάσετε να λείψετε με φυτικό λάδι το σκεύο σας, γιατί έτσι θα βοηθήσει στην αντικολλητική επίστρωση. Έχω στραγγίξει τις πατάτες και τώρα πάμε να φτιάξουμε την νηστίσιμη μπεσαμέλ. Κατσαρολάκι πάνω στη φωτιά, 200 γραμμάρια γάλα αμυγδάλου, 20 γραμμάρια corn flour, μισό κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σε σκόνη, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, μία πρέζα ρίγανη, 2 κουταλιές σούπα σε ελαιόλαδο. Ανάβω τη φωτιά και με ένα σύρμα ανακατεύω μέχρι που να πήξει. Η μπεσαμέλ είναι έτοιμη και πάμε να ξεκινήσουμε το στήσιμο. Θα βάλω με τη σειρά τις πατατούλες, μία στρώση από την μπεσαμέλ. Συνεχίζω και με τη δεύτερη στρώση. Άλλη μία στρώση από την μπεσαμέλ. Και από πάνω θα τρίψω νηστίσιμο κίτρινο τυρί. Η πρώτη συνταγή είναι έτοιμη, πάμε να περάσουμε στη δεύτερη, το οποίο είναι ένα νηστίσιμο μπουγιουρντί. Θα χρειαστούμε μία ντομάτα, θα την κόψω σε φέτες. Κατά προτίμηση ώριμες ντομάτες, οπότε βάζω 2 στον πάτο. Θα σπάσω νηστίσιμο λευκό τυρί, περίπου 70 με 80 γραμμάρια. Μία πρέζα ρίγανη, θα κόψω μία πιπεριά, βάζουμε την πιπεριά περιμετρικά, καπακώνω με μία φέτα ντομάτας ακόμα και από πάνω θα τρίψω νηστίσιμο κίτρινο τυρί. Το ξέρετε ότι τα μαντεμένια σκεύη κρατάνε τη θερμοκρασία τους και έτσι επιτυχάνουμε πιο οικονομικό μαγείρεμα? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια, εσείς το γνωρίζατε? Και τέλος, προαιρετικά λίγο μπούκοβο. Κλείνω με καπάκι, το αφήνω στην άκρη και περνάμε στην τρίτη συνταγή. Θα καθαρίσω ένα μήλο, θα τα κόψω σε μικρά κομματάκια. Θα χρειαστώ ένα μπολάκι, οπότε θα βάλω τα μήλα μέσα, 2 κουταλιές σούπας μέλι, κιμώ από μισό λεμόνι, μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα, ένα κουταλάκι της σούπας σταφίδες και μια κουταλιά της σούπας σπασμένο καρύδι. Τέλος, μια κουταλιά της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και με ένα κουτάλι θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Θα βάλω τη γέμιση μέσα στο σκεύος. Και οι τρεις συνταγές μας είναι έτοιμες, θα χρειαστούμε ένα ταψί για να τα βάλουμε στο φούρνο. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα για περίπου 20 με 25 λεπτά στους 200 βαθμούς. Και σε αυτό το σημείο να αναφέρω ότι αυτά τα σκεύη μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε επιφάνειες όπως είναι ο φούρνος, η εστία, στο τζάκι, ακόμα και πάνω στα κάρβουνα. Έτοιμες οι συνταγές μας και είμαστε έτοιμοι για σερβίρισμα. Έχω κόψει λίγο φρέσκο κρεμμυδάκι για να βάλω πάνω στο γκραντέν. Θα ανακατέψω λίγο το μπουγιουρντί και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Πάμε να δοκιμάσουμε πρώτα από το μπουγιουρντί. Πραγματικά δεν έχει να ζηλέψει τίποτα, έτσι. Είναι εκπληκτικό. Πάμε να δούμε και το γκραντέν. Εκπληκτικό. Ήρθε και έδεσε μαζί με την μπεσαμέλ. Είναι τέλειο, να το δοκιμάσετε. Και τέλος, πάμε να δοκιμάσουμε και το γλυκό μας. Δείτε πως έχει καραμελώσει, οι σταφίδες, το μέλι έχει γίνει εκπληκτικό. Η κανέλα μυρίζει απίστευτα. Τρομερό. Δώστε μου γλυκό και πάρτε μου την ψυχή. Βρες τη σειρά μαγειρικών συσκευών Iron Series στην Estia Home Art και φτιάξε τα δικά σου με ζεδάκια τάπας, οικονομικά, γρήγορα και εύκολα. Και οι τρεις συνταγές είναι εκπληκτικές, να τις φτιάξετε. Τα μίνι μαντεμένια κρατάνε απόλυτα τη θερμοκρασία τους και έτσι έχουμε ένα πάρα πολύ γευστικό αποτέλεσμα. Εσείς ωστόσο φίλοι μου, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας!